Βρισκόμαστε στην κουζίνα του Φρίξου. Το γύρω-γύρω. Ό,τι στρακώ. Ξεκινάμε λίγη προετοιμασία, ακόμα δεν έχουμε κόψει τίποτα. Και το πρώτο ράφ θα χρειαστεί να το κόψει ο Φρίξου. Έχει κόστο ράφ. Έλα. Μαλάκα, πώς είναι έτσι. Ρε, έλα, ξεκόλλα, άστο να τώρα να κόψει ένα. Ωραία, κόψε ρε, όποιο θες. Ήδη είναι έτοιμα. Όχι. Έχω κάνει έτοιμα. Θέλω να το καθυστερήσεις. Ο Φραγκόπουλος είσαι. Φραγκούλης. Α, ρε φίλε, το μάτι μου, Πού είσαι ρε. Μ' ακούβεσαι, Κάτσε, περίμενε. Τώρα είσαι στο πιο σημαντικό σημείο. ρε φίλε, μ' ακούς το μάτι μου σαλίδι. Γεια σου Νίκ Φραγκ. Τι είναι, Τι κάνεις. Λοιπόν, καλά. κόψε την πρώτη. Έλα, Ποια είναι η πρώτη. Αυτή εδώ. Να βγάλω την φωτογραφία. λοιπόν, περίμενε να το πάρω από πολύ κοντά. Βάλ' το ψαλίδι που νομίζεις, θα σου πω εγώ. Νίκο, να. Εντάξει. Ευχαριστώ. Πού? Πιο μέσα, πιο μέσα, πιο μέσα. Κλείστο λίγο το βαθάντι, ρε. Ωραία. Εκεί. Κάντο κράτ. Κάντο. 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 Μπορείς. Όλε! Ω, μαλάκα. Πάει. Εδώ, παρατεταγμένο. Μαλάκα. Σαν να κόβω το πουλί μου είναι, ρε φίλε. Ξαναπες αυτό, δεν το βγάλε. Σαν να κόβω το πουλί μου είναι, ρε. Ωραία. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω και ηρέμησε. Έλα, παίρνουμε σειρά από ένα, έλα. Τώρα ναι, από ένα ο καθένας. Πακέτο. Πρώτα. Να το τραβήξω, αυτό που θα βγάλω. Ο οποίος κοβεί το κρατάει σπίτι του, ρε. Ρίξω. Όλε. Κύριε Βαγγέλη, πόσο είναι, είναι ακριβώς. Ένα ακόμα. Κάτι λιγότερο. 300 ευρώ είναι Έλα, να κόψω κι εγώ ένα. Έλα, πάρε. Νομίζω ότι είναι 298. Μην την κλείσει την κάμερα. Αλλά δεν Να σου κόψω, ρε, να σου Δεν κόψω μπορώ, μπροστά. δεν μπορώ. Να σου κόψω αυτό. Ό,τι θες ρε φίλε, κόψε. Όχι, όχι το μπροστά, όχι το μπροστά, πίσω πίσω. Εκεί που. Να κόψω ξέρεις, μπροστά. εκεί που βγαίνει μέχρι. Ναι, μαλλί. ναι. Δεν ξέρω αυτό ρε φίλε, να κόψω το μπροστά. Αυτό δικό μου βλέπεις, δικό μου DNA. Μην Ρε, εντάξει, ρε. Συντάκες. Κολλάτε. Number 3. Ασκός. Τι θέλεις, ρε. Δεν ξέρω ρε φίλε, ό,τι θέλεις. Εγώ θέλω αυτό, ας πούμε. Όχι τα μπροστά. Ό,τι θες, εντάξει, ό,τι θες. Ρε, κοίτα, δεν θα μείνει κανένα, οπότε. Σίγουρα. Πω, ρε φίλε, δεν μπορώ να το βλέπω. Το παίρνω. Εγώ. Ένα ρε, βλάκα. Αυτό μακριά δεν θέλω. Ρε, θέλεις να αφήσουμε μερικά πίσω, να το παίρνεις έτσι. Μέχρι εκεί που βγαίνει πολύ. Να αφήσουμε ένα και να πάρουμε με τη μηχανή όλο. Έτσι βασανιστικά. Που το πέμπτο. Σου κόβει τη διπλή ο Νίκος. Πω, η διπλή είναι η καλύτερη μου ρε φίλε. Αμάν. Φίλε, δεν υπάρχει καλύτερη αυτό. Τάσο. Α, ναι, ωραία. Το πόλεμο μετά καράσταμα. Αυτή η πάρτι δεν είναι δικό μου άλλη. Τι είναι δικό σου? Έλα, δεν πειράζει, τα έχεις φάσει και αυτό. Όχι, δεν θέλω ξεχωριστά. Έλα ρε βλάκα. Τι θέλω ξεχωριστά. Διακρίσεις. Την μπροστά το παλιό δωράκι. Έλα, κόψε. Πάει μπροστά. Πω ρε φίλε, δεν πιάνω τίποτα. Τώρα ειδικά, τώρα λέει είναι ο Σκαράφνας που το έχουν φυτρώσει μερικές τσίβες. Είναι να το Όχι, σπέλει. όχι, όχι, στο τέλος. Εντάξει, τώρα δεν φαίνεται γρήγορα, είναι σαν να έχει δράσει. Καλή! Ο Δερβίνος. Λοιπόν.
Τι, μου κόνει. Δεν βρίξω! Εσύ είσαι! Νόμιζα ότι είχες ξαπλώσει ως τραπέζι. Έλα να βλέπεις κόμματα μαλάκα. Έχεις τσατσαρά. Κάτσε να φέρω. Θέλει λίγο να τα ισιώσουμε για να τα κόβει κοντά. Απλά σου λέω τα μαλλιά μου έχω σπάσει κάθε ρεκόρ πλησιμότητας. Έχεις και ψιλιτσές. Ό,τι θες έχω εδώ. Κόνιδα έχεις. Κόνιδες. Κρανίο. Κανονίστε να πιάσει φαγούρα με αυτά που λέτε. Wow. Μπορείς να. Βούρτσα ρε φίλε. Μάσα μου σημαίνει βούρτσα. Όχι. Δεν βούρτσα, είναι φτέρα. Ούτε χτένα, τσατσάρα είναι. Λοιπόν, Τραβόλτα. θα μου μπροστά. Και δεν μου παίρνει ανέκδοτο από την τραβόλτα ρε. Αυτό. Αλλιώς. Ένα σκουφάκι και κόλλησε να πάνω. Δεν ξέρεις από σχολείο τώρα και έτσι, Μου χαλές φίλε που καλές εμένα. Εγώ είσαι εντάξει με ψιλοκούλ. Εσένα είσαι φίλε που καλές. Ναι, έτσι νομίζω. Άμα ρωτώ Τώρα κάνεις έτσι σήμερα από το χέρι και έχεις όπως δεν κουντράει. Θα ψάχνεις το κεφάλι σου κάτω από το μαξιλάρι. σήμερα το κινητό του σηκώνει πάλι. να σε μιλήσεις. Και εγώ το σκεφτόμουν αυτό. Αλλά δεν είναι καπρίλα. Θα κρίνεις το σπίτι σου λίγο βάκι. Το κινητό σου άλλο. Λοιπόν, να βάλω κάτι να πιείτε. Ένα ποτάκι, κάτι. Είχατε πιει πριν. Να βάλω κάτι, παιδιά. Πάντα πίνεις. Άμα. Άντε και γαμπρός, αγόρι μου. Τάσο, ετοιμάσαι για ερωτικό παιχνίδι τώρα. Πάμε μπουζ. Είσαι έτοιμο για μεγάλη έξω το βράδυ. Εσύ μου μες κάτι, αφού κρύβομαι. Το βράδυ τι θες. Τραστ το βράδυ. Όχι τράστερ, κάτι άλλο. Κάτι πιο κόσμιο. Σάσα δεν λες απόψε. Ήξερα πάρ' το γύρω. Θα σαμπάσω, καλή γιορτή. Καλή γιορτή. Άμα κάνω τον μπάτσελο. Πώς τώρα. Τώρα τι είναι με τρία. Τώρα να κατεβάσουμε την τέτοια. Κατέβει σιγά σιγά γιατί... Κοίτα εδώ. Πολύ ωραία. Και έτσι πάει. Δεν μας πάνω στις τσίβες. Φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Δεν του κάνουν τίποτα κακό. Κλείνει μωρό ρε φίλε. Τι είναι Ελένη. Λες Ελενίτσα μου, εγώ είμαι. Εγώ είμαι. Πάρεις ο κοπέλικο. Ο Φρίξος ήτανε. Κλαις. Μη κλαις. Δεν τον πειράζουνε, Σε είπαμε. κουρέψω και σένα. Άντε καλά. Ωραίος είσαι ρε. Σ' αρέσω. Γεια σας, τι κάνετε. Γεια σου Δημήτρη. Γιατί γελάς Δημήτρη. Πολύ ωραίος είσαι. Ήταν ωραίο. Πού είσαι εσύ, τι έχεις χαθεί. Πώς είμαι ρε φίλε. Θέλω να μου πεις αντικειμενικά πώς είμαι. Πώς είμαι. Γαμώ ρε. Σήμερα που θα πάμε θέλω να μου πεις. Δεν θα πάμε να κλαμπάρουμε λογικά. Έτσι, έτσι, κοιτάω. Πάμε ρε τσι. Φαντάρος, φαντάρος. Για πάμε ρε τσι. Θα φας πόρτα, θα φας πόρτα φέρε Για πάμε ρε τσι, με τις μαλλιάδες. Τέλος παιδιά, πού πάμε. Εντάξει, πάει. Ναι, το πάει.